Πόρε πούστη, για να το φτάνω αυτό. Μου έχει γίνει έμονη ιδέα ο πούστης. Δεν μπορώ να το βγάλω από το μυαλό μου. Ρε τι μου κάνει ζημιά ο Παναγιώτης που μου φέρε την πουστάρα. Πούστρα, πούστρα. Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα αρχίδι, τι κάνεις ρε φίλε? Εδώ μαλακίες, εσύ αυτόν την πούστρα. Να σου πω, είσαι Γιάννα στα γρήγορα. Πες μου στα ίσια. Τι αυτά που λες ρε. Θέλω λίγο να στον δώσω στο στόμα. Δεν τρέπεσαι. Έλα, λίγο. Έλα, δεν θα σε πονέσω. Δεν το ξέρω αυτό. Θυμάσαι τότε ρε, θυμάσαι που με βάραγες. Με είχες βαρέσει τότε. Είχα πονέσει ρε. Το θυμάσαι ότι είχα πονέσει. Σου μιλάω ρε. Το θυμάσαι ρε Πανάγο. Με γάμαγες. Λοιπόν, ας κόψουμε λίγο τις μαλακίες. Μου φαίνεται ότι έχεις γίνει μεγάλο μουνό πάνω. Ό,τι έγινε έγινε. Σου έχω ξαναπεί, δεν θέλω να με απειλήσεις για αυτό που έγινε. Μπορεί να σε γάμισα, αλλά τελείωσε. Πόνεσα όμως. Το ξέρω. Πονάω ακόμα και τώρα που σου μιλάω. Ακόμα πονάω. Ήτανε λάθος, παλιοπούστρα. Ήταν μεγάλο λάθος, αλλά σε παρακαλώ σταμάτα να μου πρίζεις τα παπάρια. Μου τα έχεις κάνει να ρε φίλε. Δεν αντέχω άλλο να μου πρίζεις τον μπούτσο. Δηλαδή τώρα τι να σου πω? Να σε γαμίσω πάλι? Πού θα βγει αυτό? Πες ότι σε γαμάω, έτσι. Πες ότι στο δίνω μέσα στο στόμα, σε αρχίζω στα χτυποκόλια και παίζω με τα μάγουλά σου. Πες μου, πού θα καταλήξει αυτό, ρε Ράμπο? Πες μου, ρε Γιάννη, ειλικρινά. Πες μου στα ίσια. Θες να γίνει πάλι αυτό το πράγμα? Θέλεις πάλι να σε γαμίσω? Πες μου. Εγώ προτιμώ μια πίπα. Δεν δίνω πίπες. Φτούρ γάμο το. Μια πίπα θα ήταν ότι την έπρεπε τώρα. Αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πονάω ακόμα. Τι? Μ' άκουσες. Πονάω και δεν μ' αρέσει όταν πονάω. Καλά. Θα σε περιμένω στον αχυρώνα. Οκ. Πούστρα μου. Αγόρι μου.